Καλώς ήρθατε σε ένα kit review. Αυτή τη φορά θα δούμε ένα μοντέλο το οποίο είναι οικονομικό για την κατηγορία του, γιατί είναι σε κλίμακα 1/48. Είναι της πολωνικής Mistercraft και γενικά από ό,τι μπορείτε να δείτε και στο site της Mistercraft δεν έχει πάρα πολλά kit, έχει λίγα. Τα περισσότερα από τα οποία είναι παλιότερα καλούπια άλλων εταιριών και τα έχει κάνει rebox και τα δίνει. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι το MiG-17F το φρέσκο. Ένα θετικό που έχει αυτό το kit είναι ότι δίνει αρκετές επιλογές όσον αφορά τις χαλκομανίες και τις διαφορετικές παραλλαγές που μπορούμε να φτιάξουμε για το συγκεκριμένο αεροσκάφος. Όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, το μοντέλο βγαίνει αρκετά μεγαλούτσικο, 22,6 εκατοστά, και το φάρδος του, το άνοιγμα των πτερίγων είναι 1,98 και το kit αποτελείται από 120 κομμάτια. Για το μέγεθος και την κλίμακα μπορούμε να πούμε ότι είναι σχετικά λίγα. Γι' αυτό και το kit αυτό δεν είναι από τα δύσκολα kit που μπορεί να φτιάξει κάποιος. Αυτό που θα δούμε μέσα είναι ότι δυστυχώς τα καλούπια που έχουν χρησιμοποιηθεί έχουν κάποια προβληματάκια. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο και τα περιεχόμενα. Εδώ πέρα βλέπετε τις επιλογές που δίνει όσον αφορά τις εθνικότητες του τελικού αεροσκάφους. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το kit, να δούμε τα περιεχόμενά του. Το βλέπουμε έχει αρκετά όμορφες οδηγίες, είναι έγχρωμες. Είναι έγχρωμες όσον αφορά βέβαια τις παραλλαγές και τις χαλκομανίες. Γενικά η Mistercraft, όπως θα έχετε παρατηρήσει όσοι έχετε ασχοληθεί και έχετε ξαναφτιάξει kit της λόγω εταιρείας, είναι λίγο περίεργη στις οδηγίες της. Ο τρόπος που προχωράνε τα βήματα είναι λίγο άναρχος. Δηλαδή μπορούμε να δούμε ότι ξεκινάνε τα βήματα με μια αρρύθμιση η οποία μετά χάνεται. Στη δεύτερη σελίδα μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει το βήμα 13, δίπλα του το 21, στην πρώτη σελίδα υπάρχει το 7 και ξαφνικά πάει στο 11. Είναι λίγο άναρχη η τοποθέτηση των βημάτων, γι' αυτό και καλό θα είναι στα συγκεκριμένα kit να κάνουμε έτσι μια καλή μελέτη στις οδηγίες προτού ξεκινήσουμε να κολλάμε και να βάφουμε και να συναρμολογούμε. Από ό,τι βλέπετε οι οδηγίες είναι λίγες, ένα δίφυλλο είναι στην ουσία. Μας δίνει, από ό,τι μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, 7 διαφορετικούς τύπους εθνικοτήτων και καμουφλάζ που μπορούμε να φτιάξουμε, όπου και αυτά πάλι οι δύο είναι στην πρώτη σελίδα, μετά μεσολαβούν οι οδηγίες του kit και στο τέλος είναι τα υπόλοιπα. Γενικά είναι λίγο περίεργα, δεν το έχω φτιάξει ακόμα, δεν έχω φτιάξει κάποιο της Mistercraft για να μπορέσω να σας πω κάποιες λεπτομέρειες όσον αφορά την εφαρμογή των κομματιών και τις σωστές διαστάσεις, αλλά πάμε λίγο να δούμε τα περιεχόμενα του κουτιού. Εδώ πέρα είναι η καρτέλα με τις χαλκομανίες. Όπως είπαμε, δίνει χαλκομανίες για αρκετά διαφορετικά αεροσκάφη. Μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει για ρώσικο, στην ουσία ουκρανικό γράφει πάνω στις οδηγίες, πολωνικό. Αυτό εδώ πέρα με το κάθετο το ωραίο είναι, από ό,τι βλέπουμε, ινδονησιακό. Για την τιμή του και για την ποιότητα του kit δίνει αρκετές επιλογές. Πάμε τώρα να δούμε τα σπρούς. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι η καλύτρα δίνεται στην ουσία σε δύο μέρη.
το αλεξινέμιο και η υπόλοιπη καλύτρα, με αρκετά καλή λεπτομέρεια, γιατί είναι ανάγλυφη στο συγκεκριμένο αεροσκάφος. Πάμε τώρα να δούμε τα κομμάτια. Από ό,τι μπορούμε να δούμε, η λεπτομέρεια είναι χαραγμένη. Όπως έχουμε πει, για το μέγεθός του και την κλίμακα είναι σχετικά λίγα τα κομμάτια που δίνει. Και όπως μπορείτε να δείτε και εσείς μόνοι σας, όποιος αποφασίσει να φτιάξει το συγκεκριμένο kit έχει να δώσει μάχη με φιλμ. Βλέπουμε υπάρχουν περιοχές που είναι μέσα στο φιλμ τα κομμάτια. Στην ουσία αυτά εδώ είναι τα κομμάτια όλα. Η συγκεκριμένη εταιρεία δεν βγάζει πολύ συχνά νέα μοντέλα. Στη περιγραφή κάτω από το βίντεο θα δείτε και το site της εταιρείας, οπότε θα μπορέσετε να μπείτε και να δείτε αν έχει βγάλει κάποιο καινούριο, να δείτε και αυτά που ήδη κυκλοφορούν και υπάρχουν. Έχει μια ποικιλία και ελικόπτερα, έχει και αεροσκάφη, έχει και πολιτικά αεροσκάφη. Καλό θα ήταν όποιος θέλει να ασχοληθεί να πάρει κάποιο kit από αυτά, είτε στην 1/72 που έχει η εταιρεία, είτε στην 1/48 και να δοκιμάσει. Τέλος, να σας πω και μια τελευταία λεπτομέρεια όσον αφορά τα χρώματα. Η εταιρεία δεν αναφέρει κάποια συγκεκριμένη εταιρεία χρώματα. Αν δείτε στα κομμάτια που λέει πάνω στις οδηγίες για πώς να βαφτούν, δίνει ή χρώματα FS, Federal Standard, ή με το όνομα Silver, Aluminum κτλ. Πράγμα που σημαίνει ότι εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε την εταιρεία που προτιμάτε. Αυτό ήταν ένα γρήγορο review, ούτως ή άλλως το kit δεν έχει πολλά πράγματα για να αναφέρουμε. Είναι το πρώτο από μια σειρά reviews που θα ανεβούν στο κανάλι μας και ελπίζω να βοηθήσουν αυτά τα kit reviews, τα οποία κυρίως θα αναφέρονται σε μοντέλα όχι που είναι ολοκαινουργιά, που είναι ολόφρεσκα, που μόλις βγαίνουν στην αγορά, αλλά σε μοντέλα που υπάρχουν ήδη στην αγορά, ούτως ώστε να βοηθηθούν όσοι ψάχνουν για κάποια μοντέλα, είτε από τις ομάδες με τις ανταλλαγές, είτε πάνε σε κάποιο κατάστημα και βλέπουν μοντέλα στο ράφι τα οποία είναι παλιότερα. Μπορεί σε κάποιο ράφι να δούμε μοντέλα που να είναι και 10 και 11 και 5 χρονών. Οπότε να έχουν μια ιδέα από κάποια παλιότερα kit, το τι περιέχουν μέσα και το τι προσφέρουν. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο βίντεο της σειράς. Θα ακολουθήσει και άλλο βίντεο και με άλλες κλίμακες και με άλλες μάρκες. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι. Μπορείτε να γραφτείτε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή στο κάτω μέρος του βίντεο και πατήσετε και το καμπανάκι που έχει δίπλα, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση στο email σας όταν ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο και να είστε από τους πρώτους που το βλέπετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ μην διστάσετε να βάλετε τα σχόλιά σας από κάτω. Αν έχετε κάποια εμπειρία από το συγκεκριμένο kit, παρακαλούμε πολύ να τη μοιραστείτε μαζί μας.